Φίλες και φίλοι του Lama Games TV, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα αξίζει ή όχι. Σχεδόν 10 χρόνια μετά την κυκλοφορία του No More Heroes Desperate Struggle, ο Travis επιστρέφει για να μας καταπλήξει μία ακόμη φορά. Αυτή τη φορά όμως ένα παιχνίδι τελείως διαφορετικό από τις προηγούμενες φορές. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι αυτή τη φορά ο Travis μπαίνει μέσα σε παιχνίδι. Τι εννοώ? Βρίσκεται χαμένος στον κόσμο του gaming και προσπαθεί να βρει τις λύσεις που ζητάει μέσα στα παιχνίδια. Η αλήθεια είναι πως το No More Heroes είναι ένα από τα αγαπημένα μου franchises. Όταν είχα παίξει το No More Heroes Heroes Paradise για πρώτη φορά, το είχα λατρέψει. Είχα αγαπήσει τον τρελό Travis με το beam sword του, για να μην πούμε κάτι περίεργο και μας κυνηγάρε μετά, και τις υπέροχες κινήσεις WWE, SmackDown και όλα τα σχετικά. Έτσι λοιπόν εδώ έχουμε τον Travis να βρίσκεται μέσα στα video games και να προσπαθεί να βρει τις λύσεις και να καταφέρει να απελευθερώσει τον εαυτό του από το πανικό και τον πόνο τον οποίο κρύβεται. Έτσι λοιπόν ο Travis μπαίνει μέσα μαζί με έναν συμπαίκτη, το οποίο θα ήθελα να σας πω ότι θα ήταν μια εξαιρετική επιλογή να παίξετε το co-op παρέα με τους φίλους σας. Γενικά τα No More Heroes είναι παιχνίδια που είτε η παρέα είναι δίπλα σου είτε όχι, είναι κάτι το οποίο το χρειάζεσαι. Έτσι λοιπόν, το παιχνίδι έχει αρκετές πίστες τις οποίες τις ξεκλειδώνετε ανεβαίνοντας στη μηχανή και προχωρώντας στην ιστορία. Εκεί βρίσκεται τις δισκέτες τις οποίες τις βάζει ο Travis για να προχωρήσει την ιστορία. Το παιχνίδι θεωρείται κάνον με βάση την ιστορία και μπορώ να πω ότι ήταν αρκετά όμορφο. Με πειράξανε κάποια πράγματα τα οποία θα τα πω. Θα πω ότι δεν μου άρεσε η αλλαγή του συστήματος, δηλαδή ένα hack and slash τέτοιου τύπου με third person κάμερα δεν ταιριάζει στο No More Heroes. Βέβαια υπάρχει το κλασικό save σε τουαλέτες και άλλα διάφορα πράγματα, όπως και ο χαρακτήρας του Travis, ο οποίος παραμένει αναλύωτος, αλλά είναι κάτι το οποίο βασικά δεν μπορώ να πω ότι με χάλασε, μπορώ να πω ότι με ξένησε λίγο στην αρχή, καθώς βέβαια προχωρούσα στην ιστορία μπορούσα να πω ότι άρχισα να βλέπω τον εαυτό μου να το συνηθίζει, παίρνοντας τα chips τα οποία μας δίνανε εξαιρετικές δυνάμεις και τα abilities μας, σαν Travis προχωρούμε για να σώσουμε τον εαυτό μας, τον κόσμο και γενικά να προχωρήσουμε την ιστορία. Συναντάμε διάφορους εχθρούς μέσα στο παιχνίδι, κάποιες φορές εμείς ο αντιήρωας, κάποιες φορές εμείς ο ήρωας, μιας και ο Travis δεν ήθελε ποτέ να είναι ήρωας, πάντα συχαινότανε όλα αυτά, όπως για παράδειγμα αυτό το υπέροχο τραγί. Η μουσική παραμένει εξαιρετική, τα γραφικά είναι, ταιριάζουν ακριβώς στο στυλ το οποίο ήταν ο Travis πάντα, ένα funky αγόρι το οποίο προσπαθεί να κάνει party απέναντι στους εχθρούς του. Αποφεύγει λίγο το ξεκύλιασμα των εχθρών όπως στα προηγούμενα παιχνίδια, κάτι το οποίο μου λείπει πολύ. Γενικά μου άρεσε όταν, ειδικά στο No More Heroes, Heroes Paradise, το πρώτο παιχνίδι το οποίο είχα παίξει, το σφάξιμο των εχθρών από τον Travis ήταν κάτι το μοναδικό. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν αρκετές πίστες, στις οποίες μπορεί ο Travis να μπει, αρκετά video games θα έλεγα, όχι πίστες, όπου ο Travis μπορεί να προχωρήσει, όπως βλέπετε εδώ είναι διαφορετικά, αλλάζει κάμερα, αλλάζει το στυλ. Είναι πάρα πολλά easter eggs, μπορείτε να αγοράσετε t-shirt από διάφορα indie games, τα οποία αρκετές πίστες είναι εμπνευσμένες στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Τώρα, ας μιλήσουμε και για τη βαθμολογία. Το No More Heroes, Heroes Paradise πήγα να πω, το έχω πει αρκετές φορές. Το No More Heroes Travis Strikes Again αξίζει ένα 7. 7 βέβαια είναι πάρα πολύ καλό για μια σειρά η οποία αλλάζει όλο της το στυλ και τα πάντα και μπαίνει σε ένα νέο κόσμο. Επίσης το παιχνίδι κυκλοφορεί για το Nintendo Switch, άρα ίσως η σειρά No More Heroes επιστρέψει και ίσως επιστρέψει και σε άλλη μορφή. Δεν το ξέρουμε αυτό. Περιμένουμε να δούμε
τι έχει να μας δείξει το μέλλον. Αυτά λοιπόν, ένα 7 στα 10, ένα αρκετά διασκεδαστικό παιχνίδι. Θα το συνιστούσα σε όλους φαν σειράς του No More Heroes και φυσικά σε όλους τους ανθρώπους που γουστάρουν να παίζουν game μέσα στο game. Αυτά λοιπόν, αυτό ήταν το αξίζει ή όχι του No More Heroes Travis Strikes Back.